Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Τι μου κάνετε βρε? Χαθήκαμε. Μου λείψατε πολύ από χθες. Λοιπόν, τα νέα για τον καιρό είναι πάνω κάτω τα εξής. Κοπάζουν οι άνεμοι επιτέλους. Καιρός ήταν. Άντε βρε κορίτσια, να χαρούμε και λίγο το μαλλί μας. Τσάμπα κομμωτήριο πηγαίναμε τόσες μέρες. Γενικά, σε όλη τη χώρα, ο καιρός θα είναι καλός. Τώρα μην το δέσετε και κόμπο, άνθρωποι είμαστε, δεν παίρνω Γιώργο. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί σε πολλά νούμερα. Γενικά όμως να θυμάστε, το μεσημέρι θα σκάσει ο τζιτζικάς. Το βράδυ πάρτε μαζικά λουκακού για μια εσάρπα, έτσι να υπάρχει. Και συνεχίζω το δελτίο καιρού μόνο για άντρες. Ο καιρός, φίλοι μου, προσφέρεται για παιχνίδια ρυψοκίνδυνα. Στα υπηρωτικά, με θερμοκρασία 16-27 βαθμούς, ξεχυθείτε στα λαγκάδια. Στα παράλια, με ανέμους 4-6 μποφόρ, σβήστε την κάψα σας στη θάλασσα. Στη γλυκιά μου Θεσσαλονίκη, που έχω καιρό να πάω, αλλά ποτέ δεν ξεχνώ, θα έχει λίγη υγρασία και τα ρούχα θα κολλάνε στο κορμί. Θα σημειωθούν εξάψεις και η φαντασία θα καλπάζει αχαλήνωτη. Προτείνω παγάκια μέσα από τα εσώρουχα βρε. Στην Αθήνα μας, στη λατρεμένη μας Αθήνα, θα έχει κουφόβραση και αναγκαστικά θα φορέσουμε όσο λιγότερα ρούχα γίνεται. Το θερμόμετρο θα ξεκινήσει από 19 βαθμούς νωρίς το πρωί και το μεσημέρι θα αγγίξει τους 32. Προτού μου σκέψετε ανεπανόρθωτα, κάντε ένα κρύο ντους, μόνοι ή με καλή παρέα. Το βράδυ θα είναι ακόμα πιο ανυπόφορο. Θα στάζει ο υδρότας στα καυτά κορμιά μας και θα οδηγηθούμε σε καταστάσεις οριακές. Ψυχραιμία όμως βαρακούτα, γιατί πολύ απλά το ξημέρωμα θα δροσίσει και πάλι. Αυτά για σήμερα, καλοί μου τηλεθεατούλιδες. Η καλή σας φίλη Πετρούλα σας χαιρετά και ανανεώνει το ραντεβού μας για αύριο πάλι. Ήμουν η Πετρούλα και μόλις τελείωσα.